Γεννήθηκα στους πρόποδες των Λευκών Ωραίων, στο χωριό Μεσκλάκη Δονίας, στο νομό Χανίων. Μεγάλωσα ανάμεσα σε ελιές και μύθους, πορτοκαλιές και μαντινάδες, εκφραστικές εντάσεις και απόκοτες πράξεις. Το εκστατικό πεντοζάλι από τη μια, αλλά και αυστηρός ο ηθικός κώδικας από την άλλη. Η ενασχόληση με την τέχνη ήταν λοιπόν μια καλή επιλογή για να συνθέσω τα αντίθετα. Εργάστηκα σαν σκηνογράφος και ενδυματολόγος στο Δημοτικό Θέατρο Ελευσίνας από το 1986 έως το 1988 και δίδαξα στα σχολεία της ιδιωτικής και της δημόσιας εκπαίδευσης από το 1984 έως το 2015. Όλα αυτά τα χρόνια που δούλευα στα σχολιά, ο νους μου ήταν κάτι που το περίμενα, αυτή την εποχή που θα μπορώ να είμαι αναπόσπαστα συγκεντρωμένη και αφοσιωμένη στην τέχνη μου. Και όσο ήμουνα δασκάλα ζωγραφικής, ζωγράφιζα επίσης, αλλά επειδή και αυτό το έκανα σοβαρά, θεωρώντας ότι πιάνει τόπο η δουλειά μας στα σχολιά, ο χρόνος μου ήταν περιορισμένος που αφιέρωνα δηλαδή στην ζωγραφική. Οπότε τώρα έχω αυτή τη χαρά και την ευτυχία θα μπορούσα να πω, από τότε που επέστρεψα δηλαδή, να έχω όλο το χρόνο δικό μου και να είναι το καταρχήν μέλημά μου η τέχνη. Άλλωστε είναι και η μόνη πολυτέλεια που έχω επιτρέψει στον εαυτό μου από παλιά. Δεν έχω καλή γνώμη για τις πολυτέλειες γενικά, αλλά αυτή τι σημαίνει ότι το έχω δει έτσι, ότι δεν την έχω δει για βιοπορισμό. Δέχτηκα τον διορισμό μου και ο ένας λόγος ήταν αυτός που είπα πριν, ότι θεωρώ ότι είναι σημαντική η προσφορά μας στα σχολεία, στα παιδιά, και από την άλλη ότι αυτό θα μου έδινε μια ελευθερία να είμαι στο εργαστήριό μου κάνοντας ό,τι εγώ θέλω και πειραματισμούς και αυτά που εγώ έχω σκοπό να κάνω. Τώρα σχετικά με τις σπουδές μου, ξεκίνησαν από την Τίνο, από τη σχολή της Τίνου. Είναι μια σχολή καλών τεχνών 3 χρόνων. Εκεί κανείς σπουδάζει πολύ καλά το μάρμαρο, αλλά όχι μόνο, και ζωγραφική και γλυπτική. Ο δάσκαλός μου λοιπόν, ο Μανιατάκος, ο οποίος είναι συγχωρεμένος, με έστειλε στην καλών τεχνών χωρίς εξτάσεις, ως ένα ταλέντο που είχε δουλέψει όμως κιόλας. Έτσι λοιπόν συνέχισα στη σχολή, το 86 τελείωσα από τη σχολή. Η πρώτη μου έκθεση έγινε το 91. Ένα έργο με θέμα χώρος ανοιχτής προσοχής. Διαπραγματευότανε τον τρόπο που λειτουργεί η όρασή μας. Και δέντρα ήταν επίσης μαζί με αυτό το έργο. Το 84 παρουσίασα τα μαχαίρια, που ίσως είναι τα έργα με τα οποία με ξέρουν οι πιο πολλοί. Το τελευταίο έργο έγινε, το τελευταίο μαχαίρι δηλαδή, το 18. Θέλω να πω ότι από το 83
δουλεύω κατά καιρούς πάνω σε αυτό το θέμα. Γενικά είναι κάτι που με χαρακτηρίζει, το να δουλεύω παράλληλα πράγματα και διαφορετικά με ένα επιδερμικό βλέμμα. Αλλά, ξέρετε, πολύ συχνά λένε τη μανιέρα προσωπικό τρόπο και προσωπικό στυλ. Εγώ δεν θέλω ούτε τη μανιέρα, το προσωπικό στυλ είναι κάτι που φαίνεται από τον τρόπο που ερευνά κανείς και που τοποθετείται. Ξέρετε, η τέχνη είναι μυστικισμός. Δουλεύει με μια εσωτερική γνώση, την οποία κανείς τη βρίσκει δεν τη βρίσκει. Αλλά εμένα με βοηθάει πολύ η ησυχία για αυτό το πράγμα και η φύση με βοηθάει επίσης. Είναι ένας τρόπος να έχω καθαρή όραση. Αυτός ο ήρεμος φυσικός τρόπος ζωής εδώ στο χωριό. Η καθαρή όραση δεν είναι εύκολο πράγμα. Σημαίνει απροκατάληπτη όραση. Νομίζω ότι είμαι τυχερή που έχω αυτή τη δυνατότητα να δουλεύω εδώ, να ζω εδώ. Έχω και τον κήπο μου, που επίσης τον αγαπάω και που είναι, σχεδόν μοιράζω το χρόνο μου, σχεδόν ανάμεσα στη ζωγραφική και στην καλλιέργεια των λαχανικών που καταναλώνουμε. Το έργο μου έχει ποικιλία κατά τον τρόπο, κατά το είδος, κατά τον τρόπο της παραγωγής του. Έχω κάνει δηλαδή δυσδιάστατα έργα αρκετά, αλλά και εγκαταστάσεις και κατασκευές και δρόμενα, και αυτό διότι δεν αποδέχομαι τον διαχωρισμό καλλιτέχνες του τελάρου και σύγχρονοι από την άλλη. Διότι στη συνείδησή μου οι πλαστικές τέχνες είναι μία γλώσσα. Με το ίδιο αλφάβητο, ό,τι και αν κάνεις εικαστικό. Το σύνολο δε των τεχνών στην ουσία, στην πραγματικότητα, έχει κοινό τόπο στο πιο ουσιώδες κομμάτι του. Εκτιμώ τη φύση ως μια αστήρευτη πηγή έμπνευσης και την φυσική ζωή μια απάντηση στα διέξοδα που γέννησε ο δυτικός πολιτισμός. Πιστεύω πως η πραγματική τέχνη έχει μεγάλη δύναμη και πως μας προσανατολίζει με ένα μυστικό τρόπο προς μια εξέλιξη ουσίας. Κάτι χαρτιά κόβω τώρα εδώ, ετοιμάζω για το επόμενο έργο μου. Πολύ χαίρομαι που ήρθες. Αυτό το δωμάτιο λοιπόν, αυτός ο χώρος ήταν το κελάρι του σπιτιού. Το σπίτι είναι παλιό. Και το καλοκαίρι το άδειασα από τα βαρέλια και όλα αυτά τα πράγματα που είχε και το διαμόρφωσα σε εργαστήρι. Γιατί μέχρι τώρα δούλευα οπουδήποτε, ας πούμε. Δεν είχα χώρο δικό μου
Περνάω πολλές ώρες εδώ και έτσι όπως είναι και υπόγειο από τη μια μεριά, μου αρέσει αυτό. Αυτό το έργο το έδειξα το 17. Έχει τίτλο «Στις γυναίκες που συνομωτούν με τον ποιητή». Ο ποιητής ως αρχέτυπο αποτελείται από ένα υφαντό της γιαγιάς μου και από πλαστικά γάντια με τα οποία οι σύγχρονες γυναίκες μοχθούν και καθαρίζουν. Ναι, και ο τίτλος είναι και μέρος του έργου. Έχω δημιουργήσει εδώ πέρα μια ενότητα με μικρά έργα και τα τοποθετώ γιατί έχει μεγάλη σημασία πώς θα μπουν. Στον τοίχο θα μπουν βέβαια, αλλά θέλω να ψάξω να βρω σχέσεις που να έχουν ενδιαφέρον. Θυμάμαι στην πρώτη σχέση μου με τις εικόνες, όταν ήμουν μικρό παιδί, έβλεπα εικόνες από βιβλία που υπήρχαν στο σπίτι και βέβαια δεν ήταν και ζωγραφιές σπουδαίων ζωγράφων. Θυμάμαι όμως ότι κάποιες είχε νόημα να τις δω και να τις ξαναδώ. Αντέχανε δηλαδή. Υπήρχε ενδιαφέρον για μένα να τις δω και να τις ξαναδώ, ενώ άλλες τις βαριόμουνα. Και πιστεύω ότι αυτό που τις έκανε να αντέχουν στον χρόνο και το βλέμμα μου ήταν οι σχέσεις τους, των χρωμάτων και των σχημάτων. Και τώρα πια που το έχω καταλάβει αυτό πώς συνέβαινε όταν ήμουν παιδί, είναι και ο δείκτης μου τώρα. Πόσο μια ζωγραφιά μου αντέχει και έχω τη διάθεση να τη δω και να την ξαναδώ. Εντός της καλλιτεχνικής κοινότητας υπάρχει ένας διαρκής διάλογος μέσω των έργων που παράγονται και μεταξύ των καλλιτεχνών ζώντων και τεθνεώτων, ο οποίος έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και έχει και μπόλικη πλάκα κατά καιρούς. Ένας από τους λόγους που επέστρεψα είναι και αυτός εδώ ο κήπος. Τα πρωινά είναι θαύμα εδώ πέρα. Περνάω αρκετή ώρα. Κάνω τη συγκομιδή, ποτίζω, ξεχορταριάζω, φροντίζω τα φυτά με διάφορα ματζούνια, βιολογικά. Σχεδόν όσα λαχανικά καταναλώνουμε, τα παράγουμε εδώ πέρα. Και κάνω και τις ωραίες μου μαγειρικές.
Θεωρητικά μιλώντας, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η ενασχόληση της Ελένης Μανολαράκη με τη γη και τον κήπο της λαμβάνει εν τέλει τα χαρακτηριστικά ενός ιδιότυπου εικαστικού δρόμενου, μιας δράσης, μόνο που αυτή η δράση δεν γίνεται άπαξ, αλλά συστηματικά και επαναλαμβανόμενα και βασίζεται στο αισθητικό αίτημα για την ενότητα της ζωής με την τέχνη. Με άλλα λόγια, η ενασχόληση της Ελένης Μανολαράκη με τον κήπο της και τη γη θα μπορούσε να εκλειφθεί ως ένα είδος performance, με βασικό χαρακτηριστικό την προέκταση των εκφραστικών της μέσων στο χώρο του κήπου. Μια performance που συντελείται από την ίδια την εικαστικό, με στόχο η κηπευτική της καρπή, καθώς επίσης και η ίδια η πράξη της καλλιέργειας να εκλειφθούν ως ένα είδος προπαγάνδας, ως ένα μανιφέστο, μια δήλωση υπεράσπισης της ζωής κοντά στη φύση. Συχνά βλέπουμε την εικαστικό να επεκτείνει τη δράση της στο διαδίκτυο, μέσα από μια συστηματική διάχυση εικόνων με κηπευτικούς καρπούς, με κατασκευές στήριξης και αναρρίχησης φυτών, με ενθουσιαστικούς λόγους, με ποιητικά κείμενα. Ο σκοπός της είναι να στείλει το μήνυμα. Έχει βέβαια στο μυαλό της τους παλιούς της μαθητές και τους νέους ανθρώπους και όχι μόνο. Ένα μήνυμα για την διατροφική αυτάρκεια, ως μία από τις βασικές προϋποθέσεις για το αυτεξούσιο των ανθρώπων και την προσωπική τους ελευθερία στις δύσκολες εποχές που βιώνουμε. Εκτός όμως από αυτό το ιδιότυπο δρόμενο της ενασχόλησης της Ελένης Μανολαράκη με τη γη και τον κήπο της, και η άλλη της εικαστική δημιουργία αρρύεται τα υλικά της φύσης, όπως τους καρπούς, το χώμα, τα ξύλα, τα φύλλα κλπ. Η φύση προσφέρει εικόνες που είναι ευκρινώς παρούσες, χαραγμένες θα λέγαμε, στον κορμό της ποιητικής της Ελένης Μανολαράκη, αναδεικνύοντας με αυτόν τον τρόπο την θεωρητική, πρακτική και αισθητική σχέση της ζωής με την τέχνη και αντιστρόφως. Βλέπεις αυτά τα σποράκια εδώ πέρα? Είναι από ροδάκινα, από βερίκοκα, είναι από μούσμουλα, από κεράσια και θα βρω κι άλλα. Λοιπόν, αυτά τα ξεραίνω, τώρα έχουν ξεραθεί και τα μαζεύω. Και κάποια στιγμή θα τα ρίξω στη φύση, οπότε κάποια θα διασωθούν. Και έτσι θα δεις μια μουσμουλιά, ας πούμε, σε ένα μέρος που δεν την περιμένεις, ή μια ροδακινιά. Κάποια μπορεί να τα αφήσουν τα πουλιά και να γίνουν. Το πώς ζούμε λοιπόν, το πώς ξοδεύουμε τη ζωή μας, είναι ένα σοβαρό και διαχρονικό ερώτημα. Επιστρέφοντας έπρεπε να συνδεθώ, μάλλον να επανασυνδεθώ με το χωριό, με τους ανθρώπους του χωριού. Πολλά παιδιά που ήταν παιδιά όταν έφυγα είναι μεγάλοι άνθρωποι τώρα και έχουν δικά τους παιδιά. Λοιπόν, σιγά σιγά δημιουργήθηκαν οι νέες σχέσεις με τον τρόπο που διδάσκει ο Εξυπερή στο Μικρό Πρίγκιπα. Και τώρα μπορώ να πω ότι υπάρχουν άριστες σχέσεις, ότι υπάρχει και κάτι σαν κλαμπ. Και ναι, μεν ξεκίνησε ως σχολή ζωγραφικής, αλλά νομίζω ότι έχει διευρυνθεί περισσότερο ως μια υπόθεση γενικότερα του πολιτισμού. Έχουμε κάνει και εκθέσεις, ας πούμε, και μιλάμε και για άλλα πράγματα. Αυτός λοιπόν ο μικρός πυρήνας, ο οποίος διευρύνεται σιγά σιγά, γιατί έρχονται από κοντά και οι σύζυγοι των κυριών, αυτός λοιπόν ο πυρήνας διαχέει στο χώρο μία ενέργεια δημιουργικότητας και θετικότητας.
Το πρωί λοιπόν πάω στον κήπο, έτσι. Έτσι ξεκινάει η μέρα μου. Μετά έρχομαι εδώ και πίνω τον καφέ μου. Και μαθαίνω τα βουνά και τα δέντρα, τα φυλλώματα. Σχεδιάζω πολύ συχνά εδώ. Δουλεύω εδώ. Το καλοκαίρι πιο πολύ εδώ δουλεύω. Αυτή η γραμμή του βουνού δεν είναι απίθανη γύρω-γύρω. Είχα τη χαρά να συνεργαστώ μαζί της. Είναι μια καλλιτέχνης που έχει ένα ενδιαφέρον γιατί έχει έρθει από την Αθήνα και επέλεξε να μείνει όχι σε ένα αστικό χώρο, αλλά σε ένα ολότελα αγροτικό περιβάλλον. Και η δουλειά της πήρε μια τέτοια τροπή ανάλογη καθώς έφυγε από την Αθήνα, δηλαδή ξεκίνησε αρχικά να κάνει διάφορες υδατογραφίες με τη θέα των βουνών που είχε από το σπίτι της και από το εργαστήριό της, τα οποία είναι ενδιαφέροντα διότι δεν είναι εντελώς ρεαλιστικά, έχουν και στοιχεία καθαρά ζωγραφικά, τα οποία είναι σε ένα μεγάλο βαθμό διευθετήσεις χρωμάτων και τυχαίες συναρμογές, οι οποίες γίνονται με γνώμονα το τι ταιριάζει, ας πούμε, στη σύνθεση του πίνακα και όχι τόσο το τι βλέπει κανείς στη συγκεκριμένη εποχή, στη συγκεκριμένη περίσταση, αλλά αυτές οι συναρμογές, οι οποίες είναι σε ένα μεγάλο βαθμό, θα λέγαμε, αυθαίρετες, είναι που σε κάνουν να δεις και διαφορετικά το τοπίο. Δηλαδή να δεις το τοπίο με έναν τρόπο πιο ζωγραφικό, με ζωγραφικές αξίες και όχι τόσο με τις αξίες αυτές της φωτογραφίας, παραδείγματος χάρη, τον τρόπο που το βλέπει ένας φωτογραφικός φακός, για παράδειγμα, που δεν κάνει αυτές τις αυθαιρεσίες που κάνει η ζωγραφική. Εδώ είναι οι σπόροι της κολοκύθας που θα φάμε το μεσημέρι. Τους φυλάω για να τους φυτέψω την επόμενη χρονιά. Τους έχω εδώ να στεγνώσουν στον ήλιο. Ξέρεις, οι ζωγράφοι σχεδόν όλοι είναι καλοί μάγειρες. Γιατί? Γιατί τους απασχολεί πολύ η σύνθεση. Όλους τους καλλιτέχνες αυτό τους απασχολεί. Γιατί ξέρουν να συνθέτουν, άρα και γεύσεις. Η ζωγραφική, η τέχνη γενικά, είναι μια υπόθεση σχέσεων. Η σχέση του ενός χρώματος με το άλλο, του σχήματος, ένα πρόσωπο σε σχέση με το περιβάλλον του, με το φόντο. Σχέσεις λοιπόν είναι αυτό που κατά τη γνώμη μου διαπραγματεύεται η τέχνη. Αλλά και η ζωή. Το σημαντικό και για τη ζωή είναι οι σχέσεις μας. Πώς σχετιζόμαστε με τον εαυτό μας, με τους άλλους, με το περιβάλλον. Αυτό είναι η τσαντερικιά.